Τα μαχαίρια μπορείτε να τα αλλάξετε με το σύστημα κοπής μονταρισμένο στο τρακτέρ. Η δουλειά όμως γίνεται ευκολότερα αν το αφαιρέσετε και το βάλετε σε έναν πάγκο εργασίας. Παρκάρετε το τράκτερ σε επίπεδη επιφάνεια και ασφαλίστε το χειρόφρενο. Κατεβάστε το σύστημα κοπής στο δάπεδο. Αποσυμπλέξτε το σειρματόσχηνο τεντώματος σημάντα στο μέσο του συστήματος κοπής με αυτόν τον τρόπο. Έχετε υπόψη ότι το σειρματόσχηνο συγκρατείται με ελαττήριο, γι' αυτό κρατάτε σταθερά. Αποσυνδέστε τον ημάντα από τον εμπρόστιο δίσκο ημάντα. Μετά λύστε την ασφάλεια που είναι εντελώς μπροστά και αφαιρέστε την μπάρα. Λύστε τις ασφάλειες από τα σημεία στερέωσης στο πλαίσιο του τρακτέρ και στις δύο πλευρές και μετά τις πίσω ασφάλειες στο σύστημα κοπής. Βγάλτε έξω το σύστημα κοπής από την αριστερή πλευρά του τρακτέρ. Όταν βγει στο μισό, λύστε το ελαττήριο του σειρματόσχηνου τεντώματος ημάντα, ώστε να μπορείτε να βγάλετε εντελώς έξω το σύστημα κοπής. Αναποδογυρίστε το σύστημα κοπής σε ένα πάγκο εργασίας και λύστε τα μπουλόνια των μαχαιριών. Παραδώστε το μαχαίρι στο συνεργείο για τρόχισμα ή αντικαταστήστε με καινούριο. Πριν μοντάρετε το μαχαίρι, να ελέγξετε ότι το μπουλόνι μαχαιριού είναι σε καλή κατάσταση. Αν έχει βλάβες, να αντικατασταθεί. Το μαχαίρι πρέπει να μονταριστεί προς τη σωστή κατεύθυνση. Πάνω του υπάρχουν γράμματα και αυτά πρέπει να είναι στραμμένα προς το χόρτο. Βιδώστε τα μπουλόνια και σφίξτε τα καλά.